Είναι αυτό που σε σταματά σαν νοσηλευτή. Δηλαδή είναι οι συνθήκες εργασίας που δυστυχώς το επάγγελμα δεν είναι τόσο σεβαστό όσο είναι εδώ στο εξωτερικό. Δηλαδή θεωρούν τον νοσηλευτή ότι είναι ξεσκατίζει όλη μέρα. Παραιτήθηκε στην πρώτη μέρα. Γιατί ο ειδικός φρουρός? Τι τότε είχε γίνει μια ένοπλη ληστεία με 2 ειδικούς φρουρούς που ήταν στην ομάδα Δίας που είχαν σκοτωθεί. Και εγώ, η δική μας σειρά τότε, θα πήγαινε σε αυτή τη μονάδα. Γιατί εδώ πέρα, π.χ. στα 6 χρόνια δούλευα στην Ελλάδα, είχα αποταμιεύσει όσα αποταμίευσα στην Ελλάδα μέσα σε ένα χρόνο. Καλημέρα σας. Έχουμε εδώ τον αγαπητό Αποστόλη από το Δουβλίνο. Εν πάση περιπτώσει, πες μας ποιος είσαι και τι κάνεις και πού βρίσκεσαι. Γεια σου Αντώνη, ευχαριστώ για την πρόσκληση κιόλας. Εγώ είμαι ο Αποστόλης, Ηρακλέος, αλλά κατά τον κόσμο στο TikTok με ξέρουν σαν Τόλης in Ireland. Και μένω λίγο πιο πάνω από το Δουβλίνο, γύρω στα 40 χιλιόμετρα από το Δουβλίνο, βόρεια του Δουβλίνου. Και δουλεύω σαν νοσηλευτής εδώ. Πόσα χρόνια έχεις εκεί, Τόλη? Δουλεύω εδώ πέρα στα τελευταία σχεδόν 9 χρόνια τώρα πλέον. Ήρθα 33. Μάλιστα. Πόσο 8 χρόνια. 8 χρόνια στα 9. Πολύ ωραία. Ας πάμε από την αρχή βασικά. Έτσι, πες μας 2 λόγια για την παιδική σου ηλικία. Πού μεγάλωσες, πώς ήταν τα χρόνια εκείνα? Εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα, αλλά 2 μηνών μετακομίσαμε στο νησί του πατέρα μου, στη Μυτιλήνη, στη Λέσβο. Και μεγάλωσα εκεί μέχρι 18 χρονών, που έδωσα Πανελλήνιες και πέρασα στην νοσηλευτική στην Αθήνα. Γενικά, εντάξει, κι εγώ στη Λάρισα, σε μικρότερο μέρος, θέλω να πω καμία σχέση με το να μεγαλώνεις Αθήνα. Αλλά πώς ήταν δηλαδή εκείνα τα χρόνια? Εντάξει, ξέρω ότι είναι τέρμα διαφορετικά. Δηλαδή, παίζατε στους δρόμους, όσο που παίζατε στα σχολεία, υπήρχε φόβος, λέω εγώ τώρα. Πώς ήταν? Εκεί πέρα στο πλωμάρι που μεγάλωσα, στο πλωμάρι Λέσβου, γενικά είχα πάρα πολύ όμορφες αναμνήσεις και πάρα πολλά παιδικά χρόνια, γιατί ζούσαμε μια ασφάλεια, τα κλειδιά ήταν έξω από την εξώπορτα, παίζαμε σαλάνε, κινητά δεν υπήρχαν, έχω μεγαλώσει πια, κινητά δεν υπήρχαν, οπότε άμα υπήρχε στο σταθερό τηλέφωνο να κανονίσει με κάποιον, θα βρεθούμε εκεί τη τάδε ώρα και όποιος μαζευόταν. Κάπως έτσι δηλαδή ήταν τα παιδικά μου χρόνια, δηλαδή θυμάμαι ανέμελα και επειδή ήμασταν κοντά στη θάλασσα, θυμάμαι πάντα το έχω συνδυάσει με το φοβερό καλοκαίρι και διακοπές το νησί μου. Ωραία χρόνια. Και μετά, όπως μεγαλώνεις, εντάξει, φαντάζομαι στην εφηβεία κλπ. Πότε αρχίζεις έτσι να σκέφτεσαι τι επάγγελμα θα κάνεις και σιγά σιγά πιο συνειδητοποιημένα να λες θα επιλέξω αυτό? Είτε αν ήταν κάτι διαφορετικό, είτε αυτό που επέλεξες εν τέλει, ξέρω εγώ, και το άλλαξε την πορεία. Κοίταξε, επειδή λόγω του πατέρα μου ήταν αστυνομικός, πάντα είχα την ιδέα να γίνω αστυνομικός κι εγώ. Αλλά εντάξει, με τις Πανελλήνιες δεν τα πήγα πάρα πολύ καλά. Και από τις επιλογές που είχα, ξέρω εγώ, ήθελα ή φυσιοθεραπεία, νοσηλευτική, κάτι παραϊατρικό που ξέρω ότι είχε απορρόφηση, δηλαδή πάντα υπήρχε ζήτηση για να βρεις για να πας να δουλέψεις, ξέρω εγώ. Πάντα μου άρεσε έτσι αυτός ο κλάδος, οπότε και πέρασα στην νοσηλευτική, ξέρω εγώ. Σε ποια πόλη, ποια σχολή? Στη νοσηλευτική στο ΤΕΙ Αθήνας, τώρα Πανεπιστήμιο Αθηνών, στην Αθήνα. Φυσικά. Και πας, φαντάζομαι, στην Αθήνα, όπως όλοι μας εκεί, 18-19 χρονών κλπ. Γενικά πήγαινες Αθήνα, ήξερες καθόλου, ή ήταν ένα, ξέρεις, κρύο ντουζ, ας το πω, με το που πήγες κατευθείαν? Ναι, Αθήνα, εντάξει, είχαμε συγγενείς, πηγαίναμε αρκετά συχνά, αλλά δεν ήξερα γενικά στην Αθήνα τους δρόμους, περιοχές και αυτά. Ήξερα μόνο μια περιοχή, επειδή ήταν εκεί πιτσιρικάδες, δεν ήξερα μόνο αυτή την περιοχή. Αλλά όταν πήγα, γενικά είχα ωραία φοιτητικά χρόνια. Είχαμε δικό μας σπίτι στην Αθήνα, οπότε ήταν πολύ καλό να εξερευνήσεις τις περιοχές. Εντάξει, και έμαθες στην Αθήνα μόνος σου σαν φοιτητής, η καλύτερη ηλικία ίσως να την εξερευνήσεις. Γενικά, πώς ήταν οι σπουδές σου? Ήσουν, να το πω, τακτικός φοιτητής? Έπρεπε να πηγαίνεις κάθε μέρα στη σχολή? Είχατε εργαστήρια? Πες μας 2 λόγια. Ναι, στην νοσηλευτική 2 μέρες την εβδομάδα π.χ. ήταν υποχρεωτικά εργαστήρια, έπρεπε να πας, αλλιώς κοβόσουνα. Και νομίζω τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς, ήταν και άλλες 2 μέρες έπρεπε να πας σαν εκπαίδευση σε νοσοκομείο, σαν πρακτική, ξέρω εγώ, μίνι πρακτική κάποιες ώρες σε νοσοκομείο. Αλλά αυτό δεν θυμάμαι τώρα, ήταν μετά από το 3ο εξάμηνο νομίζω, 4ο εξάμηνο, το 2ο έτος και μετά να κάνεις κάποιες ώρες συγκεκριμένες αυτά.
Γενικά η σχολή μου άρεσε. Ε, Είχα θέμα γενικά, οκ. όποτε μπορούσα. Θεωρίες γενικά δεν πολύ πήγαινα. Αλλά επειδή είχαμε τα κονέ με τις παρατάξεις, μαζί να σημειώσεις και αυτά, και εντάξει, τα καταφέρναμε. Εντάξει, έζησες δηλαδή το αθάνατο ελληνικό πανεπιστήμιο και τα θετικά του και τα αρνητικά του. Ακριβώς. Έτσι, κοιτώντας πίσω, αφού την ανέφερες αυτό, αν θες λίγο να κοιτάξεις τώρα, εντάξει, προφανώς με τη Σοφία, στο πούμε, μετά από τόσα χρόνια στο εξωτερικό, ποια θεωρείς ότι ήταν, ας πούμε, τα θετικά και ποια τα αρνητικά με το ελληνικό πανεπιστήμιο, κυρίως και κατ' επέκταση με το εκπαιδευτικό σύστημα όπως το έζησες εσύ φυσικά? Εγώ τώρα ίσως δεν ξέρω, είχα την τύχη να έχω καθηγήτριες, πώς να το πω, πώς λέγαμε, που ήταν από τις παλιάς κλάσεις, ήταν οι πολύ αυστηρές που είχαν κότσους στα μαλλιά και αυτά. Δηλαδή ένα 60% των καθηγητριών που είχαμε ήταν αυτού του κράτου, οπότε είναι αυστηρές. Οπότε πρέπει να ήσουν λίγο προσεκτικός. Στο πανεπιστήμιο. Στο πανεπιστήμιο, ναι. Οπότε πρέπει να είσαι προσεκτικός Οκ. πώς μιλάς και πώς συμπεριφέρεσαι. Εγώ γενικά ήμουν καλό στο μιλητό και στο μπλα μπλα και εμφάνιση ήμουν πάντα προσεκτικός, οπότε δεν είχα θέμα. Αλλά ξέρω πολλές περιπτώσεις που π.χ. παιδιά ψήφιζαν κουκουέ, ξέρω εγώ, δεν τους περνάγανε. Κάτι τέτοια. Τρελά. Τα είχατε δηλαδή και αυτά. Βέβαια. Εντάξει, χαριτολογώντας, δηλαδή ήταν μπλε το πανεπιστήμιο, από ό,τι καταλαβαίνω από αυτά που λες. Ναι, ναι, ναι. Full μπλε. Εντάξει, ζήσαμε κάποιες ίδιες, ας το πούμε, εμπειρίες. Ωραία. Και τελειώνεις τη σχολή και τι κάνεις μετά? Μόλις ήρθα σχολή, βασικά πρωτού τελειώσω, ένα εξάμηνο πριν, πήγα στο στρατό. Τελείωσα το στρατό στη Μυτιλήνη, έκανα εκεί στο κοντά, σε ένα στρατόπεδο κοντά στην πόλη που μεγάλωσα. Και μετά από το στρατό πήρα το πτυχίο μου και ξεκίνησα μία δουλειά σε ένα τηλεφωνικό κέντρο στην αρχή, σε ένα διαγνωστικό κέντρο. Βασικά πριν πας εκεί, μιας που δεν έγραψα στο στρατό, επειδή ξέρεις τώρα κάνουν και αυτές τις αλλαγές. Εγώ δηλαδή, ενώ κανονικά είχα σπουδάσει οικονομικά, δεν έκανα απλώς τίποτα. Ήμουν οδηγός στο στρατό, δηλαδή καμία σχέση. Εσύ έκανες κάτι σχετικό με το πτυχίο σου ή δεν τους ένιωξε καν και σε έστειλαν σε άλλη ειδικότητα άσχετη? Δεν είχα τελειώσει στη σχολή που είχα ακόμα ένα εξάμηνο ή νομίζω χρώσταγα ένα μάθημα. Είχα τελειώσει πρακτική, χρώσταγα ένα μάθημα, δεν είχα πάρει το πτυχίο. Σαν ειδικότητα είχα τυφλικοφόρος ασφαλείας. Οπότε ήμουνα σαν... Καμία σχέση. Καμία σχέση. Δηλαδή στην αρχή πήγα μάχημος και μετά τελευταία μετάθεση πήγα στη μεραρχία, ξέρω, σαν λιγότερο το τάγμα πληροφοριών, ξέρω, ήμασταν σε κομπιούτερ και έτσι, αλλά σαν κατάσκοποι, όχι κατάσκοποι, αλλά δίναμε αναφορές για τους Τούρκους και τέτοια, αεροπλάνα, πρόσφυγες και αυτά, με πληροφοριοδότες του στρατού. Άρα, Καλή μετάθεση θεωρείται. Σχετικά, βυσματική. γενικά, σου πούμε έτσι, θεωρείς ότι έμαθες κάτι δηλαδή στο στρατό, ή αν για παράδειγμα σε είχαν βάλει λίγο τώρα σε δικότητα νοσηλευτή, για παράδειγμα σε ένα νοσοκομείο ή οτιδήποτε, θα μπορούσες να έχεις, ας το πω, πάρει και λίγο προϋπηρεσία στον τομέα σου? Να σου πω την αλήθεια, δεν με πείραξε που δεν πήγα στο υγειονομικό. Εντάξει. Ήταν μια διαφορετική εμπειρία γιατί ήμουν στο πεζικό. Ήταν εντελώς διαφορετική εμπειρία, αλλά επειδή είπε και πιο μεγάλο στο στρατό, 22 χρονών, νομίζω ήταν για μένα έμαθα, δηλαδή για τα όπλα, ξέρω εγώ, μετά στο κέντρο πληροφοριών και αυτό ήταν ενδιαφέρον. Αλλά εντάξει, στρατός είναι, δηλαδή αυτό που λένε, ξέρω, μετά το στρατό η λογική, ξέρω εγώ, ισχύει, ξέρω εγώ. Δηλαδή υπήρχαν πολλά ανάλογα πράγματα στο στρατό, υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες του στρατού να λες. Ειδικά οι άντρες που κάνουν τις γυναίκες να βαριούνται. Δηλαδή όλοι έχουν. Εντάξει, το είδες θετικά. Δηλαδή μπορούμε να κάτσουμε λέμε το στρατό μέχρι αύριο το πρωί, ξέρω εγώ. Άστε, δεν θέλω τέτοιες ιστορίες εδώ. Πάμε λοιπόν, μου άρεσε πιο πολύ λοιπόν, συγγνώμη, στη διέκοψα, το τηλεφωνικό κέντρο. Λοιπόν, φεύγεις από στρατό, απολύεσαι, Ναι, παίρνεις το πτυχίο και πας σε τηλεφωνικό κέντρο στην Αθήνα. Για λίγους μήνες, ξέρω, σε ένα διαγνωστικό κέντρο που είχαν νοσηλεία κατοίκων και έκανα μια διαλογή, ξέρω εγώ, στο τηλέφωνο για τα περιστατικά. Και μετά από αυτό ξεκίνησα σε μια ιδιωτική κλινική σαν νοσηλευτής σε ΜΕΘ. Πόσα χρόνια έμεινες εκεί? Σε αυτή την κλινική έμεινα 6 περίπου χρόνια και μετά από αυτά τα 6 χρόνια ήρθα εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή με εσύ δεν πέρασες καθόλου, δεν μπήκες μέσα. Ήσουν μόνο στον ιδιωτικό τομέα. Ήμουνα μόνο ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα, ναι.
στην Αθήνα. Μόνο Αθήνα. Ήταν επιλογή ή π.χ. δεν είχαν ανοίξει τη θέση για να μπορείς να μπει εκείνο τον καιρό? Και πώς λέγεται που δίνει στο ΑΣΕΠ. Μια φορά το πρόλαβα, έκανα τα χαρτιά μου, αλλά δεν είχα αρκετά μόρια, δεν είχα αρκετή εμπειρία. Οπότε μονόδρομος για πιο πολλούς νέους νοσηλευτές είναι ο ιδιωτικός τομέας, ξέρω. Και τότε εγώ ήμουν τυχερός που Ωραία. ξεκίνησε ακόμα η κρίση, ήταν το 2010. Φυσικά. Και είχαμε σχετικά καλούς μισθούς. Αλλά μετά το 2011, όταν έγινε η κρίση, μας τα ρίξαν όλα. Άρα μέσα σε ένα βράδυ θα μπορούσα να πω ότι λέγω τώρα είχες ένα μισθό, ας πούμε, στην τύχη 1.200 και έπεσε μέσα σε ένα βράδυ, ξέρω εγώ, 700-800, κάπως έτσι. Πολύ κοντά έπεσες. Θυμάμαι από τους πρώτους μισθούς που έπαιρνα ήταν 1.250, που ήταν πολύ καλά λεφτά τότε για το 2010-2011, πολύ καλά λεφτά που έμενα με τους γονείς μου ακόμα. Αλλά μετά, ναι, μια νυχτή πέσανε στα 800 ευρώ, 850 ευρώ καθαρά. Μαζί με βάρδιες Και πες και ευχαριστώ. και αυτό, και η προσωπάρχη στη μάμη μας έλεγε να τα βιογραφικά, ένας πάγος, αν θέλεις, φύγε. Κάτσε. Αυτό ακριβώς. Ωραία. Και είσαι λοιπόν από τους τυχερούς που δουλεύει στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα. Γενικά, οι συνθήκες πώς ήταν? Ήταν π.χ. 40 ώρες τη βδομάδα, ήταν να κάνεις, ας το πω αυστηρά, τα προσόντα που σπούδασες και θα κάνει ένας νοσηλευτής και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ή έκανες, ας το πούμε, και διαφορετικά πράγματα? Εγώ είχα την τύχη, την ατυχία να δουλεύω σε μια ιδιωτική κλινική που είχε έναν μπαμπούλα για αφεντικό. Δηλαδή έκανες τα πάντα. Τώρα εγώ στη ΜΕΘ όταν ήμουνα δούλευα τις ώρες σχετικά. Έχω κάτσει όμως σαν τιμωρία διπλοβάρδια επειδή το ήθελε αυτός. Επειδή Σαν τιμωρία? Ναι, σαν τιμωρία κάτσε με διπλοβάρδια μαζί με μία συνάδελφο. Και επίσης όταν ήμουν στα χειρουργεία μετά πήρα εσωτερική μετάθεση 2 χρόνια στα χειρουργεία. Καθόμασταν ατελείωτες ώρες. Δηλαδή μια εβδομάδα μπορώ να δουλέψω και 80 ώρες, ξέρω, αντί για 40. Δηλαδή εφημερεύεσαι, ο νοσηλευτής εφημέρευε, ξέρω, στα χειρουργεία μου, στο νοσηλευτικό εγώ. Μέχρι να τελειώσω τα χειρουργεία, ξέρω εγώ. Πήγαινε σε 8 ώρα το πρωί και μια φορά είχα κάτσει μέχρι σε 7 ώρα το άλλο πρωί, ξέρω εγώ. Και κανονικά πρέπει να κάτσω για δουλειά, αλλά με λυπηθήκανε και σου είπα φύγε. Ήτανε... Δηλαδή... Αλλά μεγάλο σχολείο, ξέρω εγώ. Αλλά ξέρεις τώρα, αυτά όταν τα ακούει ένας άσχετος με τον τομέα σαν εμένα και φαντάζομαι πολλούς άλλους που μας ακούνε, μας φαίνονται υπερβολικά. Αυτό που θέλω να καταλάβω δηλαδή είναι, θέλω να μου περιγράψεις, αντέχεις να ξεκινήσουμε από αυτό όταν δουλεύεις τόσες πολλές ώρες. Και ας πούμε ότι έχεις ένα δύσκολο περιστατικό, λέγω τώρα, μετά από 10, μετά από 12, μετά από 14 ώρες που είσαι στη δουλειά. Πώς ανταπεξέρχεσαι σε αυτές τις συνθήκες εκείνη τη στιγμή? Δεν ανταπεξέρχεσαι δηλαδή, γι' αυτό πάντα υπήρχε εκνευρισμός στη δουλειά. Το μόνο καλό που υπήρχε είναι ότι υπήρχαν κάποια παιδιά που δουλεύαν μαζί που είχαν την ίδια ταλαιπωρία με μένα και λεγόμασταν η ομάδα των ταλέποροι, που γελάγαμε μεταξύ μας για να περάσει, ξέρω αυτό, κάναμε καζούρα μεταξύ μας, έλα ταλέπορο, έλα πάμε λίγο ακόμα και μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Αλλιώς δεν έβγαινε. Αν δεν είχες κάποιον που να συμπάσχει μαζί σου ακριβώς το ίδιο πράγμα, δεν γινόταν η δουλειά δηλαδή. Αλλά το θυμάμαι ότι η δουλειά έβγαινε με το ζόρι, με πολλές φωνές, με τους γιατρούς να φωνάζουν, να εκνευρίζονται, να μας περιμένουμε και εμείς να μην μπορούμε να πάμε γιατί δεν προλαβαίναμε. Βγάλε άκρη. Αυτά εδώ πέρα σε μένα στην Ινδία δεν υπάρχουν. Τουλάχιστον. Γενικά, για να κλείσουμε την Ελλάδα σιγά σιγά, εντάξει, προφανώς είχες και τον κύκλο σου. Θέλω να πω, θεωρείς ότι σε άλλες κλινικές ήταν ακριβώς οι ίδιες οι συνθήκες? Υπήρχαν και τέλειες κλινικές με τέλειες συνθήκες ή λίγο πολύ, κυρίως και λόγω της κρίσης, οι συνθήκες ήταν παντού ίδιες, οπότε και να φεύγεις από εκεί πάλι στην ίδια κατηγορία θα πέφτες? Μάλλον υπάρχουν κάποια τμήματα που θεωρούνται καλά τμήματα που δεν έχεις πολλή δουλειά, ξέρω εγώ, δεν έχεις την ίδια ποιότητα δουλειάς που είχες κάπου αλλού. Αλλά το θέμα είναι ότι πολλοί συνάδελφοι πλέον μου λένε ότι και στο δημόσιο ακόμα ότι περνάνε πολύ χάλια στις βάρδιες τους, με πολλή δουλειά, εξευτελισμούς και ποιότητα εργασίας, δηλαδή και η αμοιβή τους να είναι τόσο χαμηλή για αυτά που κάνουν. Ναι. Ωραία. Και αφού το ανέφερες, φτάνει στο αμήν λοιπόν.
τι σε έφτασε στο αμήν, τι σε έκανε να σκεφτείς το εξωτερικό και πώς το κυνήγησες? Κάποια στιγμή έβλεπα ότι η δουλειά εκεί παιδεύομαι, δεν γίνεται δηλαδή. Δεν βγαίνει άλλο να ταλαιπωρήσεις να δουλεύεις 60 ώρες την εβδομάδα, 70 ώρες την εβδομάδα, να μην έχεις προσωπική ζωή, να μην μπορείς να βγεις, τα λεφτά να μην σου φτάνουν, έτσι. Με 850 ευρώ να δίνεις στο νίκη 300 ευρώ, άλλα τόσα για το ρεύμα, σούπερ μάρκετ κτλ. Να μην σου μένει αποταμίευση. Κάποια στιγμή σου λες, τι κάνω τώρα εγώ? Θα κάτσω στην Ελλάδα, ξέρω εγώ, αυτό θα είναι το μέλλον μου? Να δουλεύω σαν το σκυλί, να μην βγάζω τίποτα, αποταμίευση τίποτα και προσωπική ζωή 0? Και είχα κάποιους φίλους που είχαν φύγει ήδη στο εξωτερικό και τους ρώταγα πώς είναι τα πράγματα. Μου λέει, καμία σχέση, Αποστόλη, κουκούτσι όλα εδώ. Κουκούτσι, είναι καμία σχέση με Ελλάδα. Και πήρα απόφαση, έψαξα χώρες που ήθελα να πάω. Στην αρχή, να σου πω την αλήθεια, είχα ψάξει για Νορβηγία. Είχαμε αρχίσει κάποια νορβηγικά μαθήματα γλώσσας. Αλλά εντάξει, δεν μου πολύ άρεσε η ιδέα της Νορβηγίας. Μετά είδα για Αγγλία. Αλλά στο τέλος με κέρδισε η Ιρλανδία, που δεν το μετάνιωσα κιόλας. Άρα η πρώτη σου επιλογή από Ελλάδα πήγες κατευθείαν Ιρλανδία και είσαι εκεί ακόμα σήμερα? Ναι, δηλαδή δεν έχω. Δηλαδή ήρθα πακέτο Ιρλανδία και το καλό αυτό είναι ότι υπήρχε μια αγγελία για τα νοσοκομεία, ξέρω εγώ, που σου δίνει relocation package. Τι είναι αυτό? Δηλαδή το νοσοκομείο που θα πάρει σου δίνει κάποια χρήματα, κάποια bonus για να έρθεις να δουλεύεις για αυτούς. Έτσι ήρθα κι εγώ εδώ, με αυτά τα χρήματα πιο πολύ, αλλά θα σου πω... Αυτό ήταν κρατικό το πρόγραμμα? Ορίστε. Ήταν κρατικό το πρόγραμμα ή από ιδιωτική εταιρεία? Είναι του δημόσιο αυτό, δημόσιο. Το relocation package. Ναι. Το δημόσιο. Ωραία. Άρα εσύ, ας το πούμε έτσι, έκανες αίτηση κατευθείαν στο αντίστοιχο ΑΣΕΠ, εντάξει, καμία σχέση, για να φύγεις για το δημόσιο τομέα, τον κρατικό τομέα στην Ιρλανδία και σου δίναν και relocation package είναι το υπόλοιπο πακέτο παροχών. Θα σε διορθώσω, έκανες ένα λάθος, δεν είναι καθόλου σαν ΑΣΕΠ. Είναι το δημόσιο νοσοκομείο που έχει, σου πω εγώ, το Ασκληπείο, ξέρω. Έχει κάποιες θέσεις εργασίας για νοσηλευτές και βγάζει εγγελία για το δημόσιο νοσοκομείο για αυτές τις θέσεις και περνάς μόνο συνέντευξη. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάποια χαρτιά και άμα σε προσλάβουν, τότε σου ζητάνε κάποια χαρτιά, ξέρω τι θέλεις. Το μόνο που πρέπει να έχεις εδώ εσείς για να κάνεις αυτή τη συνέντευξη, πρέπει να έχεις το PIN. Το PIN είναι ένας αριθμός ότι είσαι μέλος της νοσηλευτικής εδώ στην Ιρλανδία, ξέρω. Που εντάξει, δεν βγαίνει τόσο εύκολα. Εγώ μένα χρειάστηκα γύρω στους 3 μήνες για να βγει αυτό. 2 με 3 μήνες. Και τότε που ήμουν τυχερός εγώ, αγγλικά. Τώρα χρειάζονται αγγλικά, σαν αντικείμενο. Τότε που είχα έρθει εγώ δεν χρειάζονταν καν αγγλικά. Μόνο πώς θα πίνεις σε συνέντευξη. Άρα γενικά, ας το πω, φαντάζομαι, επειδή είχαν έλλειψη, ήταν ανοιχτοί στο να κοιτάξουν π.χ. και Έλληνες νοσηλευτές που δεν έχουν το PIN ήδη και τους βοηθούσαν δηλαδή τον πρώτο καιρό μέχρι να το βγάλουν. Και αυτό που θέλω να σε ρωτήσω δηλαδή είναι, πας εκεί, ξεκινάς, δουλεύεις και όταν βγάλεις το PIN παίρνεις, ας το πούμε, κάποιες έξτρα αρμοδιότητες ή πας στην Ιρλανδία, περιμένεις και μέχρι να το βγάλεις δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, κάθεσαι στο σπίτι? Αυτό το βγάζεις από την Ελλάδα, όσο στην Ελλάδα. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να πας στην Ιρλανδία. Είσαι στην Ελλάδα, υπάρχουν οι πιο πολλοί recruiters που δουλεύουν μαζί σου για να βγάλεις το PIN, σε βοηθάνε δωρεάν. Σου λένε τι πρέπει να κάνεις δικαιολογικά και μετά σου κλείνουν συνέντευξη με το νοσοκομείο που έχει τα relocation package και σε βοηθάνε, ξέρω, και συνέντευξη περίπου θα σε ρωτήσουν και αυτά. Και όταν κλείσεις τη θέση αυτή, τότε ξεκινάς τη δικασία Δηλαδή, φαντάσου, όταν ήρθα εγώ Ιρλανδία, είχε το νοσοκομείο κανονίσει ταξί να με περιμένει, να με πάρει και να με πάρει σε ξενοδοχείο που είχαν ήδη κλείσει αυτοί. Που το πληρώναν αυτοί για να μείνω κάποιο χρονικό διάστημα μέχρι να βρω δικό μου μέρος να μείνω. Δεν ξέρω αν κατάλαβες τι εννοώ, αλλά Φυσικά. δεν κάνει κανένας στην Ελλάδα, πιστεύω, δημόσιο νοσοκομείο. Εντάξει, στο δημόσιο ιδίως με τίποτα, ούτε στα ιδιωτικά. Και επίσης φυσικά τώρα φαντάζομαι πώς φαντάζει αυτό όταν πατάς το πόδι σου, ας το πούμε έτσι, χαριτολογώντας στην Ιρλανδία και από αυτά που περνούσε στην Ελλάδα βλέπεις το ταξί και τα υπόλοιπα που ακολουθούν. Πες μου έτσι λίγο τα συναισθήματά σου έτσι τον πρώτο καιρό όταν παθαίνεις αυτό το πολιτισμικό σοκ από το πριν έρχεσαι στο νέο. Πώς
είναι αυτοί οι πρώτοι σου μήνες, λέω τώρα, στην Ιρλανδία? Είναι, όπως έμεινε στο στρατό, υπήρχαν οι μήνες προσαρμογής. Γιατί οι Ιρλανδοί μιλάνε αγγλικά, αλλά μιλάνε με κάποια προφορά, έτσι. Ο καιρός είναι διαφορετικός, η ομιλία είναι διαφορετική, οι συνθήκες εργασίας είναι πάρα πολύ διαφορετικές, δεν ήξερες πώς να προσεγγίσεις. Δηλαδή, οι Ιρλανδοί αυτό το καλό έχουν, σε εκπαιδεύουν ό,τι και να κάνεις, π.χ. μέχρι και στο communication, μέχρι και στην επικοινωνία με τους ασθενείς. Σου λένε π.χ. κάποιους τρόπους επικοινωνίας για να σπάσεις τον πάγο, για να πώς να αποποιείς ένα παράπονο, πώς να το διέσκυλες, ξέρεις, να το καθησυχάσεις τον άνθρωπο, ξέρω εγώ. Άμα παραπονιέται, ξέρω τι πρέπει να κάνεις δηλαδή. Πώς να παίρνεις αίματα, πώς αυτά σου κάνουν κάτι σαν σεμινάρια που πρέπει να τα περάσεις για να μπορείς να τα κάνεις. Π.χ. εγώ δεν μπορώ να βάλω ένα φλεβοκαθητήρα αν δεν έχω κάνει αυτό το μάθημα. Και ας το έκανα στην Ελλάδα τόσα χρόνια. Κατάλαβες. Φυσικά. Είναι καλυμμένοι αυτοί ότι αυτός έχει εκπαιδευτεί για να το κάνει. Αυτό είναι καλό σχετικά εδώ πέρα. Αυτό είναι καλό. Και επίσης ένα άλλο καλό που έχουν εδώ πέρα είναι ότι π.χ. στην Ελλάδα, όταν δούλευα στη ΜΕΘ, είχα 3 ασθενείς να προσέχω με 4. Εδώ πέρα σου είχαν έναν ασθενή να προσέχεις μόνο. Okay. Να προσφέρεις ποιότητα φροντίδας πολύ μεγαλύτερη από ό,τι μπορείς να προσφέρεις στην Ελλάδα. Ακόμα σε ΜΕΘ από την πρώτη μέρα μέχρι τώρα 9 χρόνια είσαι σε ΜΕΘ? Όχι, ήμουνα 4 χρόνια σε ΜΕΘ, 3 χρόνια στη ΜΕΘ, μετά ήμουνα γύρω στα 4,5-5 χρόνια, 5 χρόνια στα χειρουργικά επίγοντα. Και τώρα τα τελευταίους 2 μήνες είμαι στον virtual ward, σε εικονικό όροφο, που προσέχουμε ασθενείς από το σπίτι. Δηλαδή οι ασθενείς είναι στο σπίτι τους και εμείς τους προσέχουμε ηλεκτρονικά από κομπιούτερς, ξέρω. Χωρίς καν τίποτα, απλά τους έχουμε δώσει ένα monitoring kit με πιεσόμετρο, οξύμετρο, θερμόμετρο και ένα mini καρδιογράφο για να κάνουν τα ζωτικά τους και εμείς να τα βλέπουμε online, ξέρω εγώ, 2 φορές τη μέρα. Και αν χρειαστεί να τους πάρουμε κάποια... Άρα εσύ το που έχεις το tablet και βλέπεις ότι Αντώνης έχει τόσο τώρα πίεση, τόσο ζάχαρο, χτυπάει φαντάζομαι αλάρμα άμα ανεβεί κάτι, κάπως έτσι. Για να το βρω, πρέπει να το κάνεις εσύ αυτή τη στιγμή για να το δω εγώ. Και αυτό υπάρχει στο μόνο για ώρες. Δεν είναι δηλαδή, ή αν σου ζητήσω εγώ να κάνεις για να το δω. Αλλιώς δεν είναι συνεχόμενο, ξέρεις, παρακολουθείς συνεχόμενη. Είναι 2 φορές τη μέρα, ξέρω, να κάνω αυτά. Και πόσα άτομα δηλαδή είναι υπό την επίβλεψή σου κανονικά, σε μια βάρδια? 12 μπορούμε να έχουμε. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε 6 ασθενείς μόνο. Γι' αυτό και με βλέπεις τώρα εδώ και έχω διάλειμμα, ξέρω εγώ, όσο θέλω. Είναι μια κοπέλα μέσα. Τώρα εντάξει, οι ασθενείς τώρα κοιμούνται αυτή τη στιγμή στο σπίτι τους. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα. Μας ματιάσουμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, προφανώς το βράδυ φαντάζομαι δεν τους ενοχλείται, ας το πούμε, τόσο πολύ, αλλά δηλαδή τους βάζεις με τη σειρά στην βάρδιά σου κανονικά και τους λες: OK, 9 η ώρα θα πάρω αυτό να κάνω αυτές τις μετρήσεις, 9 και 4 αυτό να κάνω αυτές τις μετρήσεις. Τους περνάς δηλαδή, όπως είπες, 2 φορές στη βάρδιά σου, αν δεν κάνω λάθος? Ναι, 2 φορές στη βάρδια, ξέρω εγώ. Κάνουν από μόνοι τους δηλαδή. Τους έχουμε εκπαιδεύσει, δηλαδή, πρωτού φύγουν στους τους εκπαιδεύουμε πώς να το κάνουν. Τα κάνουν και τα βλέπουμε εμείς στο monitor. Και αν είναι κάποιο δεν είναι καλό reading, ξέρω, δεν είναι καλό το νούμερο, τους παίρνουμε τηλέφωνο, ξέρω, πώς νιώθεις και αυτά. Αλλά υπάρχουν ερωτήσεις που τους ρωτάνε, ξέρω, όταν πατάνε στο tablet το ερωτηματολόγιο, πώς νιώθεις σήμερα, χειρότερα, καλύτερα. Και αναλόγως πάμε και εμείς κάνουμε το πλάνο μας, ξέρω εγώ. Όποιος είναι χειρότερα, δηλαδή, είναι πιο προτεραιότητα. Όποιος είναι καλά, νιώθει καλύτερα, δεν είναι αυτό, δεν... Υπάρχουν κάποια κριτήρια για να πάνε σε αυτό τον όροφο και καλά, τον εικονικό. Φυσικά. Καλά σχετικά σημεία, απλά περιμένουν κάποια τεστ, κάποιες εξετάσεις να βγουν και απλά να είναι στο σύστημα για να γίνουν πιο γρήγορα. Επειδή εντάξει, φαντάζομαι αυτά προφανώς δεν θα υπάρχουν καν στην Ελλάδα σε αυτή τη φάση που μιλάμε ή θα είναι με τέρμα διαφορετική μορφή. Γι' αυτό ρωτάω περισσότερα πράγματα για να μάθουν και κάποια πράγματα παραπάνω πάνω στον τομέα σου, ιδίως εσύ που έχεις αυτή την εμπειρία τόσο σημαντική. Άρα δηλαδή, για να το κλείσω έτσι, ιδίως στα επαγγελματικά σου, ας το πούμε, φαντάζομαι ότι δεν είναι πολύ βαρύ περιστατικό. Προφανώς, αν ήταν βαρύ περιστατικό, θα είχε μείνει στο νοσοκομείο.
Μιλάμε δηλαδή για άτομα που, όπως είπες, περιμένουν κάποιες εξετάσεις ή θέλουν μια παρακολούθηση για ένα, φαντάζομαι, σε κάτι συγκεκριμένο διάστημα, 3-6 μήνες, κάπως έτσι. Τους στέλνεις δηλαδή σπίτι με αυτές τις συσκευές, τους παρακολουθείς και σε κάποια φάση, ας το πούμε, αν πάνε όλα καλά φυσικά, φαντάζομαι ότι δεν χρειάζονται άλλο παρακολούθηση και μπορούν να πάνε πίσω στη ζωή τους. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι, αλλά είναι σε μέρες, όχι μήνες. Δηλαδή μπορεί να Μέρες κιόλας, οκ. Δηλαδή αυτός που πάει σε αυτό τον όροφό μας καλά, μπορεί να περιμένει 2 μέρες για αυτή την εξέταση και άλλη 1 μέρα μέχρι να βγουν τα αποτελέσματα. Και μπορεί να μείνει σε αυτή την υπηρεσία μας καλά για αυτές τις 3 μέρες μέχρι να βγουν τα αποτελέσματα, είναι καλά ή όχι, και μπορεί να φύγει μετά, να πάρει εξιτήριο από αυτό. Ξέρω. Ή υπήρχε κάποιος, έχουν πολλά περιστατικά που έχουν τη γρίπη, ξέρω εγώ, τύπου ΑΒ, που αναρρώνουν και απλά χρειάζονται 2-3 μέρες παρακολούθηση από το σπίτι και καλά, ότι παίρνουν τα φάρμακά τους και αυτά, ότι είναι καλά, ξέρω εγώ. Το έχουν εδώ πέρα για ένα μαξιλάρι ασφάλειας οι γιατροί. Και να απελευθερώνουν έτσι κρεβάτι από το νοσοκομείο, που το χρειάζεται κάποιος άλλος. Σε γενικές γραμμές, εντάξει, επειδή προφανώς γίνεται τώρα και άπειρος λόγος, ξέρεις, για τις αναμονές, για τα ράτζα κλπ. Σε γενικές γραμμές, πώς είναι τα νοσοκομεία εκεί πέρα? Έχετε ράτζα, έχετε αναμονές, πώς πάει? Ράτζα, σε όροφους δεν υπάρχουν ράτζα, εννοείται πως όχι. Τώρα ράτζα υπάρχουν στα επίγοντα, εντάξει, οι ασθενείς σε ράτζα κάθονται, αλλά σε διαδρόμους να δεις ράτζο δεν θα δεις, όχι. Ράτζο σε διάδρομο ή να εκτελέσει νοσηλεία σε διάδρομο σε ασθενή, δεν το έχω δει ποτέ στα τελευταία 9 χρόνια που είμαι εδώ. Γενικά υπάρχουν έλλειψη κρεβατιών, αλλά το παλεύουν και εντάξει, βρίσκουν την άκρη. Δηλαδή κάθε φορά βρίσκουν την άκρη. Γενικές γραμμές ο κόσμος είναι ευχαριστημένος, δηλαδή οι ασθενείς εδώ πέρα. Δεν υπάρχουν φωνές. Φωνές υπάρχουν μόνο από μεθυσμένους, ξέρω εγώ, ή ψυχολογικά αρρώστους. Αλλά γενικά εδώ καταλαβαίνω, οι Ιρλανδοί είναι σχετικά ευγενικοί και καταλαβαίνουν, ξέρω εγώ, ότι υπάρχει δουλειά και αναμονή και δεν παραπονιούνται τόσο πολύ. Έστω δηλαδή, ας πούμε, σε ένα τροχαίο, ας πούμε, κάτι τέρμα έκτακτο, παθαίνω κάτι. Εντάξει, δεν θα πω ότι είμαι, ας πούμε, τιμοθάνατος, αλλά έστω ότι έχω σπάσει π.χ. πόδι, ότι έχω μια, τέλος πάντων, κατάλαβες, ζημιά. Με παίρνει το ασθενοφόρο, με φέρνει στο νοσοκομείο. Ας το πω, πόσο θα περιμένω, ρε παιδί μου, μέχρι πόσο θα με βάλουν μέσα να μου κάνουν ακτινογραφία στα πάντα? Άμα είσαι Σε μια νορμάλ βραδιά. Άμα είσαι επίγον, υπάρχει το σύστημα Manchester, το Triage, ξέρω, που σε βλέπει, ξέρω, ένας νοσηλευτής και αναλόγως πόσο βαρύ περιστατικό είσαι, σε βάση μια κατηγορία. Άμα είσαι πολύ επίγον, θα σε δούνε στην κατηγορία 1, κατηγορία 2, σε βλέπουν μέσα σε μισή ώρα το πολύ. Άμα έρθεις εσύ από ατύχημα, εντάξει, βάζουν κατευθείαν μέσα με το ασθενοφόρο. Δηλαδή, όσοι έρχονται με ασθενοφόρο έχουν κάποια προτεραιότητα στο να μπουν και να εξεταστούν. Αλλά σε βλέπει και νοσηλευτής που παίρνει την ευθύνη και σε βάζει στην κατηγορία 2, 3, 4, που σημαίνει επίγον, λίγο επίγον, πολύ λίγο επίγον. Αν δεν είσαι πολύ επίγον, μπορεί να περιμένεις και 10 ώρες και να σε δει γιατρός. Φτάνει και τόσο. Σε βλέπει ένας νοσηλευτής, παρακολουθεί. Σε βλέπει και σε ρωτάει να σου δώσει κάποιο παυσίπονο. Αλλά να σε δει γιατρός, να πάρθουν αποφάσεις, καμιά φορά και 10 ώρες δηλαδή. Αν είναι πολύ busy το νοσοκομείο. Μίλησες για ασθενοφόρο. Συνήθως ένας ασθενής στο σπίτι, οπουδήποτε, πόση ώρα θα περιμένει για ασθενοφόρο με το που θα γίνει η κλήση ότι κάποιος χρειάζεται ασθενοφόρο? Συνήθως εδώ έχουν πολλά ασθενοφόρα γενικά, γιατί δηλαδή έχει πάρα πολύ δουλειά. Τι να σου πω τώρα, έχει τύχει και 5 λεπτά το ασθενοφόρο, ξέρω περιπτώσεις, και 10 λεπτά και 15, αλλά άμα δεν είναι πολύ επίγον, μπορεί να είναι μισή ώρα, 1 ώρα. Πάνω από αυτά που μου λένε ασθενείς δηλαδή, μου λένε ότι σχετικά το ασθενοφόρο είναι σχετικά γρήγορα, δεν περιμένεις πολλές ώρες. Οκ, ωραία. Πολύ ωραία. Άρα, γενικά, ας κοιτάξουμε πίσω αυτά τα 9 χρόνια, σήμερα τι θα μου έλεγες? Είσαι ευχαριστημένος, είσαι δυσαρεστημένος με τις συνθήκες που είσαι εκεί? Θεωρείς, για παράδειγμα, από αυτά που ακούσεις και από συναδέλφους που ίσως ήταν και σε άλλες χώρες, π.χ. λέγω τώρα Αγγλία ή Νορβηγία που είπες νωρίτερα, είναι καλύτερα στον τομέα σας, ή πραγματικά η Ιρλανδία θεωρείς ότι είναι ίσως ιδανικά, τουλάχιστον για σένα? Πιστεύω για μένα όχι, δηλαδή είναι από τις top χώρες
για να μεταναστεύσεις. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, δηλαδή κάνω πράγματα, τα έχω πει και σε βίντεο μου, που δεν θα μπορούσα να τα κάνω δυστυχώς στην Ελλάδα. Είτε αυτό είναι αποταμίευση, είτε αυτό είναι διακοπές, είτε αγορές, είτε κτλ. Και αυτό δηλαδή, εδώ στην Ιρλανδία κάνω αποταμίευση και κάνω μια όμορφη ζωή, ποιοτική ζωή. Δηλαδή, και τώρα που έγινα πρόσφατα πατέρας, πιστεύω θα δώσω στο παιδί μου, ξέρω εγώ, ένα μέλλον, πολύ καλό μέλλον, παρά ένα μίζερο μέλλον που θα είχα στην Ελλάδα, ξέρω εγώ. Τι να πω, έτσι πιστεύω για μένα, δηλαδή. Και το καλό είναι ότι η Ελλάδα είναι μια όμορφη χώρα για να κάνεις διακοπές. Αλλά για να δουλέψεις σαν νοσηλευτής, έτσι, προσωπική μου άποψη, δεν μπορείς να ζήσεις σαν άνθρωπος. Δηλαδή, ξέρω πάρα πολλούς νοσηλευτές που παιδεύονται τώρα. Και δουλεύουν και διαφορετικά κιόλας. Στην Ελλάδα έχουν διαφορετικό σύστημα εργασίας από ό,τι στην Ιρλανδία. Είτε αυτό είναι καθοδολόγιο, είτε φόρτο εργασίας. Μπορείς να πας σε έναν νοσηλευτή που έχει 40 ασθενείς σε έναν όροφο. Τι να προλάβει να κάνει. Ενώ εσύ εδώ πέρα έχεις 6 ασθενείς να προσέχεις. Και έχεις και βοηθό κιόλας. Φυσικά. Μιας που ανέφερες και το παιδάκι σου να σου ζήσει, πώς, ας το πω, γνωρίστηκες με τη σύζυγό? Είχατε γνωριστεί από Ελλάδα και ήρθατε μαζί ή γνωριστήκατε εκεί? Γνωριστήκαμε στην Ελλάδα, είχε έρθει διακοπές στο νησί μου και έτυχε. Δηλαδή στο Πλωμάρι είχε έρθει διακοπές σε μια φίλη της και γνωριστήκαμε εκεί, ξέρω εγώ. Είναι έτσι ωραία ιστορία. Γιατί εγώ είχα περάσει, βασικά ξέχασα να σου πω, είχα περάσει ειδικός φρουρός στην αστυνομία, αλλά ρωτήθηκα την πρώτη μέρα. Την επομένη πήγα στο Πλωμάρι, στη Μυτιλήνη, στο νησί μου και εκεί γνώρισα την Ονέλα, ξέρω. Είναι το πεπρωμένο δηλαδή καμιά φορά. Μία ερώτηση αφού το ανέφερες και ξαναπάμε πίσω σε αυτό. Παραιτήθηκε την πρώτη μέρα. Γιατί ο ειδικός φρουρός? Γιατί τότε είχε γίνει, δεν ξέρω αν θυμάσαι, είχε γίνει μια ένοπλη ληστεία Πού είχε γίνει? Κάπου στα νότια προάστια της Αθήνας με 2 ειδικούς φρουρούς που ήταν στην ομάδα Δίας που είχαν σκοτωθεί. Και εγώ και η δική μας σειρά τότε θα πήγαινε σε αυτή τη μονάδα, στην Δίας. Άρα δηλαδή με το που σας είχαν πάρει ξέρατε ότι θα πάτε εκεί? Ναι, δηλαδή είχαν πει ότι όσοι έχουν το δίπλωμα αυτό θα πάνε, οι πιο πολλοί θα πάνε στη Δίας. Ήταν τότε νέα η Δίας μονάδα και θέλανε πολλό κόσμο. Ήταν τότε που ξεκίνησε. Ναι. Το 2009 φαντάζομαι είχα περάσει. 2009 είχα περάσει την Κοσφουρός και φώναζε και ο δικτύς μα πού πας, γιατί και ο αδερφός μας ήταν αστυνομικός και ο πατέρας μου. Αλλά εντάξει, νομίζω καλύτερα. Η νοσηλευτική δηλαδή, νομίζω άνοιξε άλλους ορίζοντες. Άρα να το πάρουμε έτσι, αν δεν είχε γίνει αυτή η ληστεία, θα ήσουν αστυνομικός στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Ναι, μάλλον τώρα ναι, αυτό. Δηλαδή πόσο... Και δεν θα έχεις γνωρίσει και τη σύζυγο. Ναι, και δεν θα γνωρίσει τη σύζυγο. Θα ήμουν κάποιος άλλος. Απίστευτα. Πάμε πίσω στο προσωπικό επειδή μου άρεσε. Ναι. Άρα δηλαδή γνωρίζεστε, όπως γνωρίζεστε, μετά πάτε για σπουδές από ό,τι κατάλαβα, τελειώνετε και λοιπά, πας στρατό και παίρνεις την απόφαση να φύγεις στο εξωτερικό. Πώς το αντιμετώπισες αυτό? Ήθελε και αυτή να έρθει μαζί σου ή π.χ. αυτή έλεγε θα δοκιμάσουμε κάτι διαφορετικό και αν πάνε καλά έρχομαι και εγώ μετά? Στην αρχή δεν ήθελε να έρθει, γιατί είναι και μοναχοπέδι. Δεν ήθελε να έρθει την αλήθεια, αλλά μετά εντάξει, την κατάφερα να έρθει. Ήταν δύσκολα για αυτή στην αρχή, αλλά μετά όταν ξεκίνησε να δουλεύει και αυτή, έκανε στην αρχή ένα μάστερ και ξεκίνησε να δουλεύει και είδε τι ποιότητα ζωής έχει και τι της προσφέρει, είναι και αυτή πολύ ευχαριστημένη τώρα. Πλέον. Άρα για ένα διάστημα φαντάζομαι από ό,τι κατάλαβα έμενες μόνος σου εκεί. Όχι, ήταν αργότερα. Ήταν μαζί. Από την πρώτη μέρα. Οκ. Εντάξει, βοηθάει αυτό. Γιατί αυτό θα σε πήγαινα, δηλαδή, αν ήταν δυσκολίες, λέγω τώρα τον πρώτο καιρό, άμα είχατε και κατάλαβες την απόσταση στη μέση κλπ. Είναι καλό γιατί νέος μετανάστης, αν πάει μόνος του, εννοείται είναι κάπως πολύ πιο δύσκολα να προσαρμοστείς και δύσκολα και να κάνεις τα πάντα δηλαδή. Αλλά όταν έχεις με κάποιον άλλο δικό σου, είναι πολύ πιο εύκολο να προσαρμοστείς και να στον χρόνο σου, νομίζω. Πολύ καλύτερα.
Και θέλω να πω ότι πήγατε οι δυο σας λοιπόν, άρα είχατε σίγουρα μια πολύ δυνατή βάση. Είχατε δηλαδή τον ένα στον άλλον για να κάνετε πράγματα μαζί, να δείτε τη χώρα κλπ. Γενικά, κύκλο στο πώς κάνατε. Ξέρατε κανέναν ή από την αρχή τους ξεκινήσατε από το 0 να τους γνωρίζετε όλους? Είναι αυτό, από το 0. Δεν ξέραμε κανένα δηλαδή. Αλλά το καλό είναι όταν ήρθα, υπήρχαν ήδη 2 Ελληνίδες νοσηλεύτες στο νοσοκομείο που δούλευα και γνωριστήκαμε και 2 παιδιά από την Κύπρο, ένα ζευγάρι και κάναμε παρέα. Αυτό για αρχή ήταν καλό, αλλά τώρα έχουν φύγει, όλοι τους έχουν φύγει και είμαι ο μοναδικός Έλληνας στο νοσοκομείο, εκτός από μία γιατρό τώρα που έχει πάει σε ένα άλλο νοσοκομείο, αλλά που και που βλέπω Έλληνες γιατρούς, κάνουν rotation. Αλλά νοσηλευτές ο μοναδικός είμαι εγώ εδώ πλέον. Αλλά έχουμε βρει γενικά, έχουμε αρκετούς φίλους, δόξα τω Θεώ, και ξένους και Έλληνες πιο πολλούς. Και πολλοί επειδή και γνωριστήκαμε και από το TikTok, ξέρω εγώ, μου στέλναν, είμαστε εδώ πέρα να γνωριστούμε και γνωριστήκαμε κιόλας. Δεν έχω θέμα, δεν είμαστε ψώνια, ξέρω εγώ, δεν μιλάμε με κανέναν. Δηλαδή, όποιος μου στέλνει μήνυμα στο TikTok, γενικά και να αργήσω, θα απαντήσω, ξέρω εγώ. Απαντάω σε όλους. Μην δίνεις υποσχέσεις, τώρα θα αρχίσουν να σε βομβαρδίζουν όλοι, ξέρεις. Πώς είναι, ας το πω έτσι, η ζωή σήμερα σε γενικές γραμμές? Σε γενικές Εκτός από τη γραμμές δουλειά δηλαδή. που έχουμε το παιδάκι, είναι εντάξει, καλά. Δηλαδή θα έρθουμε και τώρα στην Ελλάδα, 20 Φεβρουαρίου θα έρθουμε στην Ελλάδα, να κάτσουμε κάποιες εβδομάδες. Η Ιωνέλα μάλλον θα κάτσει και παραπάνω. Αλλά τις γενικές γραμμές περνάμε μια πολύ καλή ζωή, κάναμε τις διακοπές μας, την αποταμίευσή μας, τη διασκέδασή μας, τα πάντα δηλαδή. Δηλαδή είμαστε γενικές γραμμές πολύ ευχαριστημένοι με τη ζωή που κάνουμε. Χτύπα ξύλο και... Οπότε κατάλαβα, η σύζυγος δεν έχει σχέση με το επάγγελμα, είναι σε διαφορετικό επάγγελμα. Ναι, ναι. Ας το πω δηλαδή, αυτό που θέλω να σε ρωτήσω, επειδή εντάξει, εσύ έχεις και κάποια δύσκολα, ας το πούμε, βραδινά και λοιπά ωράρια. Γενικά, ας το πούμε, βρίσκεστε, ας το πω, σε κοινές ώρες και λοιπά, ή είναι δυσκολίες, θέλω να πω, και δηλαδή μπορεί να υπάρξει λίγο τώρα μια εβδομάδα που βρεθήκατε μόνο το Σαββατοκύριακο κατευθείαν? Όχι, όχι. Το καλό είναι ότι με μένα, ότι επειδή δουλεύω 3-12 ώρα μόνο και έχω 4 ρεπό, είναι βρισκόμαστε. Καταλαβες. Ενώ η Ιωνέλα, επειδή δουλεύει κάτι περίεργα ωράρια, δουλεύει απογευματινά συνήθως μετά τις 4, οπότε τα πρωινά τα είχαμε σχεδόν πάντα μαζί. Τα 3-12 ώρα είναι σωτηρία από ό,τι καταλαβαίνω, σου δίνουν χρόνο. Με βολεύει απίστευτα, ξέρω. Να κανονίσεις και Και δουλειές, γενικά, κάποια άλλα πράγματα. ωραία, εκτός εργασίας, αφού έχεις αρκετές ώρες λοιπόν, πώς διασκεδάζετε που λένε δηλαδή? Βγαίνετε έξω για ένα φαγητό, πάτε σε ένα παιδότοπο, έχει δηλαδή πράγματα να κάνεις γενικά η Ιρλανδία? Ναι, έχει να κάνεις πράγματα, εννοείται. Εντάξει, συνήθως εμείς προτού το παιδί να έρθει τώρα, γιατί είναι ακόμα νεογέννητο και δεν βγαίνουμε. Γενικά βγαίνουμε μεταξύ μας μόνοι μας με το καροτσάκι. Βγαίναμε εδώ κάθε σουκού, ξέρω εγώ, με φίλους. Γιατί Δευτέρα συνήθως όλοι δουλεύουν, εκτός από μένα. Αλλά εγώ συνήθως που είμαι πιο πολύ χρόνο στο σπίτι μόνος, ασχολούμαι σαν διαιτητής ποδοσφαίρου εδώ πέρα στην Ιρλανδία. Έχω κάποιους αγώνες. Ωραία. Και μετά στον υπολογιστή έκανα μια ταινία, βλέπω μόνος μου γενικά, ή γιατί δουλεύει η Ιωνέλα, ή παίζω παιχνίδια, ξέρω. Ακόμα είμαι gamer στα 40 μου. Τι παίζεις? Τώρα συνήθως παίζω πολύ Fortnite, αλλά καμιά φορά παίζω και άλλα παιχνίδια καινούργια. Π.χ. τώρα τελευταία τερμάτισα το Harry Potter, το Hogwarts. Είμαι Call of Duty, Rome Total War, τέτοια παιχνίδια. Μιας που ανέφερες και το διαιτητηλίκι, μια φορά τη βδομάδα, φαντάζομαι είναι σε αντρικό επίπεδο ή σε παιδικά, σε ακαδημίες? Μπορώ να κάνω παιδικά μόνο, επειδή ξεκίνησα, αν και μόνο στην Ελλάδα 10 χρόνια διαιτητής. Εδώ Ήσουν και στην Ελλάδα, οκ. μικρές κατηγορίες, το τελευταίο 1,5 χρόνο παίζω. Μέχρι νέος 18 χρονών, ξέρω εγώ, και τις εφηβικές ομάδες της αλφαντρικής που έχει εδώ, ξέρω εγώ, σαν βοηθός, αλλά σαν διαιτητής παίζω κανονικούς, ξέρω εγώ, πιτσιρικάδες, μέχρι 18. Αλλά σουκού, αλλά το καλοκαίρι και όλη τη βδομάδα και τα απογεύματα, αν θες. Μου άρεσε αυτό που δεν το ήξερα και ευτυχώς που το ανέφερες. Επειδή αν δεν κάνω λάθος στην Ελλάδα, ιδίως για να γίνεις διαιτητής, υπάρχει ηλικιακό όριο, πολύ μικρό. Δηλαδή,
Αν πάω εγώ τώρα 37-38 χρονών, τέλος πάντων, δεν μπορώ να γίνω διαιτητής άμα δεν το έχω κάνει ήδη. Παίζει κιόλας να βγαίνει στη σύνταξη τώρα σε αυτήν την ηλικία, ας το πούμε. Υπάρχει ηλικιακό όριο στην Ιρλανδία? Πολύ δύσκολα να πας σε επαγγελματικές κατηγορίες. Αυτό είναι το θέμα. Στην Ελλάδα Φυσικά. μπορείς να παίζεις τοπικά, άμα πας σε μεγάλη ηλικία, αλλά δεν θα γίνεις ποτέ επαγγελματίας, δεν θα σε αφήσουν, ξέρω, το σύστημα να σε αφήσει. Εδώ πέρα, εντάξει, δεν υπάρχει ηλιακό όριο, υπάρχουν 70 που παίζουν διαιτητές ακόμα. Μάλιστα. Στα τοπικά, στις μεγάλες κατηγορίες υπάρχουν 40, 50, αλλά δεν έχει καμία σχέση με Ελλάδα. Π.χ. δεν πληρώνονται όπως πληρώνονται στην Ελλάδα. Π.χ. ο διαιτητής να πληρώνεται, δεν ξέρω πόσα παίρνει, 1.500 ευρώ το μάτς στην Ελλάδα. Εδώ στην Ιρλανδία παίρνει. Καλά, μιλάς τώρα για αλφαεθνική. Στην αλφαεθνική εδώ στην Ιρλανδία να παίρνει 150 ευρώ, ξέρω, με τα έξοδα. Μόνο. Ναι. Οπότε το κοινό. Okay. Στην Ελλάδα, σε τι επίπεδο έφτασες δηλαδή σαν διαιτητής, τι κατηγορίες σφύριζες? Βοηθός γάμα εθνικής τότε. Έφτασες γάμα, οκ. Άρα θεωρητικά ήσουν σε ένα καλό επίπεδο, αν σε συμπαθήσει το σύστημα τουλάχιστον για να σε προωθήσει από εκεί πέρα. Μετά ξεκίνησα δουλειά, δεν είχα το χρόνο που έπρεπε να αφιερώσω. Δηλαδή πρέπει και να έχει και πολύ καλή φυσική κατάσταση για να πέρασε τα τεστ. Γιατί εγώ θυμάμαι όταν πέρασα τεστ στην Αθήνα, από τα 10 άτομα που κάναμε τα τεστ, οι 3 περάσαμε μόνο. Και στο τέλος ξέρασα. Γιατί ήταν δύσκολα, είναι δύσκολα τα τεστ. Πρέπει να έχει καλά πνευμονιά. Και για να το κλείσουμε και αυτό, μιας που το αναφέραμε, γενικά το έκανες και λοιπά, πώς να το θέσω κομψά. Επειδή έχω ακούσει, επειδή είμαι και εγώ στο ποδόσφαιρο γενικά στην Ελλάδα, στα τοπικά επίπεδα, ας πούμε, σου είχε κάνει ένα σκηνικό που να φοβήθηκες ιδίως ο διαιτητής? Στην Ελλάδα έχω πάει σε αρκετά χωριά και νησιά. Πάντα, ευτυχώς, δεν ξέρω, έχω τύχει σε καλούς διαιτητές, παίζαμε καλά, δεν είχαμε θέματα. Εντάξει, υπήρχαν φωνές. Δεν είχατε, ωραία. Αλλά έχω ακούσει πάρα πολλές ιστορίες, εντάξει, να σου λέω αυτό όλο το βράδυ πάλι οι διαιτητικές ιστορίες, αλλά που να φοβήθηκα όχι, γιατί υπάρχει αστυνομία, σε προστατεύει, ειδικά στη Δέλτα Εθνική Γάμα Εθνική, και δεν είχε τύχει κάτι σε μένα προσωπικά. Δηλαδή το μόνο που μου είχε τύχει θυμάμαι στο χωριό στο Λάπα, Ατρόμητος Λάπα στην Πελοπόννησο, ένα χωριό εκεί, που είχε γίνει μια φάση, ξέρω εγώ, στο 44 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κάποιος χτύπησε κάποιον, δεν το είδε κανένας. Ο διαιτητής είδε σε μένα, το είδε τίποτα, του λέω, δεν δίνα τίποτα, του λέω. Και πήγε και έδωσε κίτρινη σε έναν άσχετο παίχτη, ξέρω. Και μέχρι να λήξει, ξέρω, το πόλεμο, ήταν στο 2 μέτρα, ξέρω, ξέρεις, η γραμμή με την εξέδρα, και έλεγανε μου, Πόπτη, τι είπες ότι δεν ξέρω. Θα σε κάνουμε, θα σε δείξουμε, θα πεις από εδώ και τέτοια. Αυτό, αλλά δεν φοβήθηκα. Άρα έχεις εκεί ένα δύσκολο 45 λεπτό γκάζια. Μέχρι ένα λεπτό, ξέρω εγώ, δεν με αφήσαν στη ησυχία. Αλλά εντάξει, δεν φοβήθηκα, γιατί είχε αστυνομία από πίσω μου και δεν κάνανε κάτι, δηλαδή. Και μετά ήρθε ο παρτίδης γιατί και με ρώτησε, λέει, τι είπες ο διαιτητής? Λέω τίποτα, λέει, γελούσαν οι 4 μας. Εντάξει, έχει τέτοιες ιστορίες. Μάλιστα. Έχει τα δικά τους. Έχει. Πολύ ωραία. Άρα να πάμε πίσω, λοιπόν, συνοψίζοντας σιγά σιγά. Αν κάποιος θα ήθελε να έρθει στο Δουβλίνο από Ελλάδα, ποιες 3-5 συμβουλές έτσι θα του έδινες για πιο γρήγορη προσαρμογή, από πού να ξεκινήσει και πάλι λέγοντας? Αν θες να έρθεις σαν μετανάστη, ξέρω εγώ, στην Ιρλανδία, 3 πράγματα. Πιστεύω ότι να έχεις ένα πτυχίο, να είσαι ζευγάρι, είτε είναι αυτό αδέρφια, άντρας, γυναίκα ή φίλοι, ξέρω εγώ, να έχεις κάποιον για παρέα για αρχή, να μοιραστείτε και τα έξοδα, να μείνετε, ξέρω, στο ίδιο σπίτι, να δουλεύετε και οι δύο. Είναι πολύ καλύτερα να δουλεύουν τα 2 άτομα παρά ο ένας, γιατί δυστυχώς εδώ στην Ιρλανδία τα τελευταία χρόνια τα νίκια έχουν λίγο ξεφύγει. Δηλαδή, για να μείνεις με συγκάτοικο, ξέρω εγώ, στο Δουβλίνο μπορείς να θέσεις πάνω από 700 ευρώ για να νοικιάσεις ένα δωμάτιο, ξέρω εγώ. 700 με 800 ευρώ απλά για ένα δωμάτιο. Τώρα, για να νοικιάσεις το σπίτι μόνος σου, μπορεί να θέσεις και 1500 στο Δουβλίνο. Με ένα δωμάτιο να μένεις μόνος σου. Στην καλή περίπτωση να βρεις κάποιο ένα παλιό με 1000-1200, αλλά πολύ δύσκολα. Ή εκτός Δουβλίνου, εντάξει, θα βρεις κάτι πιο φθηνό. Αλλά αυτό το πρώτο,
να έχεις καλή γνώση αγγλικών, να είσαι ζευγάρι για να έχεις καλή έτσι, ψυχολογική υποστήριξη και οικονομική άνεση για αρχή. Και τι άλλο. Και υπομονή και θέληση. Αυτά. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Και να σ' αρέσει ο βροχερός καιρός, ξέρω εγώ. Γιατί σαν την Ελλάδα δεν... Και επίσης να είσαι επιμονή, γιατί δεν θα δεις εδώ και θα βρεις ένα τσουβάλι με λεφτά. Κανείς δεν έκανε έτσι. Θέλει υπομονή και επιμονή. Και το δρόμος και έτσι. Σιγά σιγά θα ανοίξει την πόρτα. Επειδή ανέφερες, ας το πούμε σχετικά Δουβλίνο, μπορείς όμως, έχεις την επιλογή να φύγεις λίγο πιο έξω και να είναι πιο χαμηλά τα κόστη για ενοίκιο και πάει λέγοντας, ή δεν είναι κάτι δηλαδή που είναι βιώσιμο? Ναι, μπορείς να πας έξω. Δεν είναι μόνο το Δουβλίνο η Ιρλανδία. Μπορείς να πας όπου θέλεις. Πολλοί έρχονται σαν για σεζόν που λέμε, οι ξενοδοχικοί υπάλληλοι, και κάθονται και πάνε σε κάποια χωριά της Ιρλανδίας και μένουν. Εντάξει, είναι στον άνθρωπο. Αν θες να έχεις τη νυχτερινή ζωή ή την ησυχία σου, επιλέγεις. Το Δουβλίνο έχει νυχτερινή ζωή. Κάπου έξω δεν έχει νυχτερινή ζωή. Είναι ή μία το άλλο. Αν θες να γνωρίσεις κόσμο, Φυσικά. πας σε μεγάλα αστικά κέντρια. Άμα είσαι ζευγάρι, οικογένεια, πας κάπου πιο ήσυχα. Έτσι, για να καταλάβουμε δηλαδή και λίγο τα κόστη. Ας πούμε, έστω ότι έρχεται ένας νοσηλευτής τώρα σχετικά με 0 προϋπηρεσίες, ας πούμε, με πτυχίο από Ελλάδα. Τι μισθό ρεαλιστικά θα μπορούσε να βρει και ποια θα ήταν τα κόστη του? Τώρα ένας νέος νοσηλευτής πάνω από 2.500 ευρώ σίγουρα θα βγάλει. Με βάδες και αυτά μπορεί και παραπάνω, 2.600, 2.700 μπορεί. Τώρα και τα έξοδά του, αν θέλει να μείνει μόνος του, θέλει να μείνει με συγκάτοικο, είναι αναλόγως. Σούπερ μάρκετ θεωρώ ότι είναι κατά 50% πιο φθηνό από ό,τι στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι φτηνότερο από ό,τι στην Ελλάδα. Κάποια προϊόντα είναι πιο φθηνά, κάποια πιο ακριβά. Αλλά έχω κάνει μία έρευνα, τα έχω δείξει στο Μάνεση και ήταν πιο φθηνά εδώ. Κάποια προϊόντα. Γενικά το ρεύμα και έχει ακριβήνει λίγο, αλλά είναι σε καλές γραμμές. Γενικά, τι να πω, δηλαδή τα πάγια έξοδα, όσο παίρνεις 3.000 μισό και τα πάγια έξοδα μαζί με τον εκείνη 2.000, σου μένουν πάλι 1.000 ευρώ στην άκρη. Ενώ στην Ελλάδα σου μένανε 100. Ούτε καν 100 δηλαδή, άμα έπαιρνες 850. Άρα να το πούμε ρεαλιστικά ότι, ας το πούμε, σαν πρώτο σχετικά μισθός για έναν νοσηλευτή με 0 υπηρεσία θα ήταν 3.000 με 2.000 έξοδα, και μετά φυσικά ανεβαίνει, εντάξει, ο καθένας έχει το ταβάνι του. Ο νοσηλευτής πιστεύω είσαι παρακάτω από 3.000, όχι 3.000, λίγο πιο κάτω. Okay. Αλλά το καλό με εδώ είναι ότι κάθε χρόνο ανεβαίνεις μισθολογικά, δηλαδή κάθε χρόνο έχεις αύξηση. Αυτό είναι το καλό. Ακολουθεί τον πληθωρισμό ή κάποιο άλλο δείκτη? Γενικά ανεβαίνεις, δηλαδή π.χ. τον πρώτο χρόνο παίρνεις 40.000 τον χρόνο, τον δεύτερο χρόνο θα παίρνεις 43.000 τον χρόνο. Ανεβαίνει κάπως έτσι, χωρίς τις αυξήσεις π.χ. που ανακοινώνει το σωματείο ή το δημόσιο. Δηλαδή εμείς π.χ. από το 24 μέχρι το 26 έχει συμφωνήσει το σωματείο με το δημόσιο, με την κυβέρνηση, να έχουμε αύξηση 9% μέσα περιοδικά σε αυτά τα 2 χρόνια. Άρα υπάγεστε, ας το πούμε, σε αυτές τις πολύ συζητημένες συλλογικές συμβάσεις που συζητάνε στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Έτσι είναι. Δεν έχω ιδέα. Το συζητάνε χρόνια που δεν καλυπτόταν κανένας και τώρα και καλά υποτίθεται ότι ξεκινάνε σιγά σιγά να καλύπτονται από κάποιες τέτοιες, κατάλαβες, συλλογικές συμφωνίες και αύξηση κλπ. Πάμε σιγά σιγά προς το τέλος μας λοιπόν. Τελικά, ας το πούμε έτσι απλά, τελικά νοσηλευτής στο Δουβλίνο ή στην Ελλάδα ή άλλα μέρη αν γνωρίζεις, και αν το πάρουμε διαφορετικά, γιατί δεν γυρνάς στην Ελλάδα, τι σταματάει? Δεν γυρίζω στην Ελλάδα γιατί οι συνθήκες πρώτα εργασίας εδώ πέρα που έχω είναι πολύ καλύτερες από ό,τι είχα στην Ελλάδα, με αυτά που είχα ζήσει εγώ, έτσι. Και μισθολογικά βέβαια. Τώρα δεν μπορώ να φύγω με ένα μισθό τόσο και να πάω να πέσω 4 φορές κάτω το μισθό μου και να μπορώ να κάνω τη ζωή που θα έκανα. Έτσι. Δηλαδή εγώ τώρα ταυτό Ελλάδα θα μπορώ να κάνω πράγματα που με τον μισθό νοσηλευτή της Ελλάδας δεν θα μπορούσα να κάνω. Ή να κεράσω, ή να αυτό, ή να Απλά 2 φορές τη μέρα ή και τίποτα άλλο. άρα θες να το πω, δηλαδή ο μόνος λόγος που σε κρατάει στο Δουβλίνο είναι ο μισθός? Αν δηλαδή αύριο σου πει, λέγω τώρα, μας ακούει ο Άδωνης και πει 3.000 όλοι οι νοσηλευτές που γυρνάνε από το εξωτερικό στην Ελλάδα, θα γυρνούσες? Καθαρά.
Ναι, θα το σκεφτόμουν. Βέβαια είναι οι συνθήκες εργασίας λίγο που στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν ήμουν σε ένα χώρο που είχε καλές συνθήκες εργασίας, ναι, εννοείται θα γύριζα Ελλάδα. Με 3.000 ευρώ εννοείται. Στην Ελλάδα δεν σου με 4 λεφτά. Είναι αυτό που σε σταματάει σαν νοσηλευτή. Δηλαδή είναι οι συνθήκες εργασίας που δυστυχώς το επάγγελμα του νοσηλευτή δεν είναι τόσο σεβαστό όσο είναι εδώ στο εξωτερικό. Δηλαδή θεωρούν τον νοσηλευτή ότι είναι ξεσκαντίζει όλη μέρα. Αυτό νομίζω ότι κάνει ο νοσηλευτής. Τίποτα άλλο. Αν ρωτήσει εσύ άτομα, από 5 θα σου πούνε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρουν, ναι. Άμα θες να το κάνω ακόμη πιο σύνθετο. Σου λέει 3.000 καθαρά με ακριβώς ίδιες συνθήκες που υπάρχει τώρα, με τα ωράρια, με τις διπλοβάτες και δεν ξέρω και εγώ τι, ή σου λέει 1.500-2.000, αλλά θα δουλεύεις π.χ. 40 ώρες με σωστές συνθήκες. Ποιο από τα δύο σενάρια θα διάλεγες για να γυρίσεις στην Ελλάδα? Είναι να έχει καλές συνθήκες και με 2.500 είχα πει παλιά σε μια συνέντευξη, θα πω 2.000 για να κάνουμε τη ζωή που κάνουμε τώρα. Δηλαδή, γιατί εδώ πέρα π.χ. στα 6 χρόνια τότε, θα σου πω γιατί 6 χρόνια δούλευα στην Ελλάδα. Στα 6 χρόνια στην Ελλάδα είχα αποταμιεύσει όσα αποταμίευσα στην Ελλαδία μέσα σε ένα χρόνο. Κατάλαβες. Αυτό. Δεν υπάρχει σύγκριση. Να το πάρω και πιο σαν κοινωνία, ας το πω. Τι θα άλλαζες 1, 2, 3 πράγματα, τα πιο βασικά που θεωρείς εσύ στην Ελλάδα, ώστε να μπορείς πίσω να γυρίσεις με την οικογένεια και να μεγαλώσεις, δηλαδή το παιδάκι σου? Είναι αυτό στην Ελλάδα, υπάρχει η νοοτροπία, ξέρω, του βολεψάκια, πώς να σε εκμεταλλευτώ. Δηλαδή και στη νοσηλευτή, ξέρω, υπάρχει, δηλαδή, υπάρχει και αυτό, δηλαδή, το βόλεμα, δηλαδή, να μην το κάνω εγώ, δεν είναι δουλειά μου, να το κάνει κάποιος άλλο. Εδώ πέρα στην Ελλάδα υπάρχει μια ομαδικότητα, θέλω να σου πω την αλήθεια. Είναι ομαδικοί παίχτες, δηλαδή, κοιτάνε το σύνολο, δεν κοιτάνε τον εαυτό τους μόνο. Στην Ελλάδα πιστεύω βλέπουν μόνο τον εαυτό τους, ξέρω εγώ, πώς θα σε εκμεταλλευτώ για να βγάλω πιο πολλά χρήματα από σένα, ξέρω εγώ, κάπως έτσι, να σε ξεγελάσω. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις τι εννοώ. Αλλά τώρα δηλαδή και με την κόρνα, να σου πω ένα απλό παράδειγμα, η κόρνα, δηλαδή στην Ελλάδα πας, θα τους πατήσεις την κόρνα όπου και να είσαι. Επίσης στην Ελλάδα κόρνα έχω ακούσει 1-2 φορές και εγώ που πήγαν να σκοτωθούν, δηλαδή περιμένεις το φανάρι και ανάβει πράσινο, δεν σκονάει κανένας. Ενώ στην Ελλάδα σου πατήσει την κόρνα στο 0,01 κλάσμα του δευτερολέπτου, ξέρω εγώ. Είναι αυτό, υπάρχει μια νοοτροπία βιασύνης, δεν ξέρω. Το βλέπω πολλές φορές όταν μου κάνει εντύπωση στην Ελλάδα, ξέρω εγώ. Ή δεν θα σε αφήνω να σου περάσουν από τη διάβαση στον δρόμο. Δεν υπάρχει ένας σεβασμός προς τον άλλον, κάπως να το πω, κομψά. Και κλείνοντας, τι συμβουλή θα έδινες, λέγω τώρα, στο 15χρονο Τόλι, ή άμα θες τον Τόλι τη στιγμή ακριβώς εκείνη που παίρνει την απόφαση να φύγει στο εξωτερικό, θα τον συμβούλευες να κάνει κάτι διαφορετικά? Εγώ θα συμβούλευα τους νέους τώρα να διαβάζουν, να πάρουν ένα πτυχίο, να έχουν ένα πτυχίο. Ό,τι και ένα πτυχίο. Είσαι ηλεκτρολόγος, κάτι ή μηχανικός, κάτι, μια τέχνη, να μάθεις μια τέχνη για να μπορείς να την εκμεταλλευτείς. Αν δεν μπορείς να την εκμεταλλευτείς στην Ελλάδα, να την εκμεταλλευτείς στο εξωτερικό. Γιατί το εξωτερικό πληρώνει. Η Ελλάδα δυστυχώς ακόμα δεν είναι σε αυτή τη θέση να πληρώνει. Καλά. Μακάρι να πλήρωνε, θα ήταν από τις καλύτερες χώρες του κόσμου. Άμα είχε και όλους μισθούς. Τουλάχιστον. Αυτά. Πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραίο έτσι να ακούμε, κατάλαβες, και διαφορετικές φωνές, καθημερινούς ανθρώπους που έφυγαν στο εξωτερικό, πάλεψαν από το μηδέν και κατάφεραν αυτά που κατάφεραν. Και γενικά αυτό, να τους ακούμε περισσότερο. Τόλι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Ήταν πραγματικά, πιστεύω, μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και σίγουρα μπορούμε να εμβαθύνουμε σε πολλά από αυτά που αναφέρθηκαν επιφανειακά σήμερα. Να είσαι καλά. Ισχύει. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.